Έλα, τι κάνεις εκεί κάτω? Τίποτα ρε, κάθομαι. Γεια Στάσο, τι κάνεις? Σκαλά. Δεν την οδογλυφίδα. Δεν την τσιμπίδα. Φίλε από εδώ ρε. Τι μου λες ρε, αλήθεια? Καλά ρε, τι σου έκανε? Αφού με βρίσει όλη μέρα. Ξέχασα το ρολό στο φούρνο. Να σου πω ρε, θα βάλω από αυτό. Όχι ρε. Αλλά τι? Αλάτι. Τα φρούτα που είναι? Μπανανά. Πού? Ανανά. Ω μαλάκα. Καλά ρε, τι έπαθες? Σκάλωσα. Τέλος πάντων. Δώσ' μου μια τοπόλευση. Όχι αυτό ρε, του Άκη. Εσύ είδες τον Πολάκη. Ναι, δώσ' μου μια και το ψωμί. Έλα ρε. Όχι αυτό ρε, του Άκη. Εσύ είδες το ψωμάκι. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε. Να σου πω ρε, την πήρες? Τι πήρα? Μια χαρά.